Κρίσιμες θεωρούνται πλέον οι επόμενες ημέρες ή ακόμα και ώρες για την κατάσταση που τελικά θα επικρατήσει στην κατεύθυνση της Αυντίβκα στο Ντόνετσκ, καθώς αναμένεται να αυξηθεί στο μέγιστο βαθμό η ένταση των μαχών και γενικά η πίεση των Ρώσων προς τους Ουκρανούς, με σκοπό να καταλάβουν το στρατηγικής σημασίας οικισμό Προχρές, ο οποίος, όπως έχουμε επισημάνει και άλλες φορές, είναι πολύ σημαντικός κόμβος από όπου διακινούνται τεράστιες ποσότητες υλικοτεχνικού εξοπλισμού, δηλαδή με απλά λόγια τροφοδοτεί όλες τις ουκρανικές στρατιωτικές δυνάμεις που βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή. Και αυτό γιατί οι Ρώσοι, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ανακοίνωσε πριν από λίγα λεπτά ότι ο οικισμός Σοκόλ, στον οποίο ο Ρωσικός στρατός είχε αντιμετωπίσει μεγάλη αντίσταση από τις ουκρανικές δυνάμεις, κατελήφθη και βρίσκεται πλέον υπό το ρωσικό έλεγχο, ανοίγοντας έτσι το δρόμο για το Προχρές. Η είδηση αυτή έρχεται λίγες ημέρες αφότου οι Ρώσοι είχαν ανακοινώσει ότι πήραν και τον οικισμό Νοβοπροκόφσκι, με αποτέλεσμα να απελευθερώσουν τμήματα των στρατιωτικών τους δυνάμεων που τώρα μπορούν να τα διαθέσουν αλλού, και έτσι αυτά κινούνται προς τα βόρεια με απότερο στόχο, όπως είπαμε προηγουμένως, το Προχρές. Φυσικά θα συνεπερικουρθούν και από ρωσικές δυνάμεις που βρίσκονται στο Χερετίνο αλλά και στην Νοβοαλεξανδρόβκα, που και αυτοί οι οικισμοί είναι τώρα πια ρωσικοί. Αλλά το ερώτημα που τίθεται είναι πώς θα αντιδράσει η Ουκρανική στρατιωτική ηγεσία, ποια στρατηγική αντιμετώπισης των ρωσικών δυνάμεων θα επιλέξει. Θα μεταφέρει δυνάμεις από άλλες περιοχές επιλέγοντας να αποδυναμώσει εκείνες? Θα χρησιμοποιήσει περισσότερο σύγχρονο δυτικό στρατιωτικό εξοπλισμό όπως άρματα μάχης Abrams, Leopard κτλ, που ακόμα διαθέτει στο πλωστάσιό της? Κυριακή, κοντή γιορτή, λέει η παροιμία. Δηλαδή θα το δούμε σύντομα. Αλλά ο χρόνος και το momentum είναι υπέρ της ρωσικής αρκούδας, που υψώνει συνεχώς σημαίες σε οικισμούς που καταλαμβάνει σχεδόν κάθε μέρα που περνάει.